Καλώς ήρθατε στον κόσμο που επιβραβεύει τους online shoppers με επιστροφή χρημάτων. Ένας κόσμος που όσοι βρίσκονται μέσα, σαν εσάς, μπορείτε να αγοράσετε οτιδήποτε χρειάζεται και θέλετε από 1000 δημοφιλή εμπορικά καταστήματα και να κερδίσετε μέχρι 40% επιστροφή χρημάτων σε οποιαδήποτε αγορά κάνετε. Τέλειο! Ό,τι κάνατε μέχρι σήμερα παραμένει το ίδιο. Ψωνίζετε από τα ίδια online καταστήματα που αγοράζατε και πριν, ίδια προϊόντα, χρησιμοποιώντας την δική σας πιστωτική κάρτα. Μπορείτε ακόμη να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε κουπόνια προσφορών υπάρχουν διαθέσιμα και πάλι να πάρετε το εκπληκτικό επιπρόσθετο μπόνους πάνω στην κανονική επιστροφή χρημάτων και όλα αυτά αφορολόγητα. Αν το σκεφτείτε, όχι μόνο κερδίζετε χρήματα επειδή κάνετε αγορές online, επίσης αποφεύγετε τον πονοκέφαλο του να χάνετε χρόνο και χρήματα για βενζίνη πηγαίνοντας από τη μια μεριά της πόλης ως την άλλη για να πάρετε τα πράγματα που χρειάζεστε κάθε μήνα. Αυτό σας εξασφαλίζει χρόνο και χρήμα για να κάνετε αυτά που πραγματικά θέλετε. Και ας είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας, σε όλους αρέσει να μας παραδίδονται πακέτα στην πόρτα μας, ειδικά αν είναι με δωρεάν παράδοση στις περισσότερες περιπτώσεις. Ακούγεται πολύ καλό για να είναι αληθινό? Όπως όλοι ξέρετε, το ίντερνετ έχει αλλάξει τον τρόπο που ψωνίζει ο κόσμος. Δεν είναι πλέον μόνο για βιβλία, ταινίες και λογισμικά. Μπορείτε να αγοράσετε σχεδόν οτιδήποτε από το ίντερνετ σήμερα. Ταξίδια, φαγητό, φάρμακα, είδη καθημερινής χρήσης όπως χαρτί υγείας και οδοντόπαστα, μέχρι αυτοκίνητα και σπίτια. Πολλές εταιρείες συνεργάζονται μαζί μας και κοστίζει λιγότερα χρήματα σε αυτές να πουλάνε από το ίντερνετ παρά να ανοίγουν περισσότερα καταστήματα και να πληρώνουν περισσότερα λεφτά σε διαφήμιση. Γι' αυτό οι εταιρείες δίνουν μεγάλες επιστροφές χρημάτων, φυσικά με σκοπό να τραβήξουν νέους πελάτες στο ίντερνετ. Έχουμε συνδέσει όλες αυτές τις εμπορικές εταιρείες μαζί μας, χτίσαμε εργαλεία για να σας βοηθήσουμε να αντιληφθείτε τα ωφέλη που θα έχετε από αυτές με την επιστροφή χρημάτων. Μπορείτε να ψάξετε ένα εμπορική εταιρεία για να βρείτε τα αγαπημένα σας καταστήματα ή να ψάξετε για προϊόντα όπως αυτή τη τηλεόραση εδώ και να βρείτε την καλύτερη προσφορά ανάμεσα σε διάφορες εμπορικές εταιρείες. Έτσι θα αποφασίσετε ανάλογα με την επιστροφή χρημάτων που δίνει κάθε εταιρεία για να είστε σίγουροι πως όχι μόνο παίρνετε την καλύτερη τιμή αλλά και την περισσότερη επιστροφή χρημάτων. Επίσης έχουμε ένα toolbar, δηλαδή ένα εργαλείο το οποίο μπορείτε να εγκαταστήσετε στο browser σας, δηλαδή στο Internet Explorer σας. Όταν το έχετε αυτό θα μπορείτε να κάνετε όλες τις έρευνες, αναζητήσεις στο toolbar. Ακόμη μπορείτε να ψάξετε παντού στο ίντερνετ για μια αγορά και το toolbar θα σας ενημερώσει αν είστε σε κάποια σελίδα εμπορικής εταιρείας που συνεργαζόμαστε για την επιστροφή χρημάτων που προσφέρει το προϊόν και τι κουπόνια υπάρχουν διαθέσιμα. Κάνετε την αγορά σας όπως θα την κάνετε κανονικά και θα βλέπετε την επιστροφή χρημάτων να μεγαλώνει στο λογαριασμό σας αυτόματα. Αυτό επειδή αγοράζετε τα ίδια πράγματα που αγοράζατε. Και αν αλλάξετε λίγο τις συνήθειές σας στο online shopping και προσθέσετε τα καθημερινά απαραίτητα ψώνια του σπιτιού σας, δεν υπάρχει όριο στο πόσα μπορείτε να κερδίσετε. Όσο αγοράζετε, τόσο περισσότερες επιστροφές χρημάτων παίρνετε.